Τι λέει? Μας έπιασε σήμερα χαζομαρίτιδα. Ένα φιλαράκι γνωστός συν 4 Στεβίτης. Κάτι του χάλασε, κάτι έγινε. Το αμάξι είναι σαν ένα γκρεμό. Προσπάθησε ο Φώτης να το βγάλει. Με περάδορες προσπάθειες, η αλήθεια είναι. Ο Rookie Off-Roader, θα τον κάνω και tag. Δεν τα κατάφερε γιατί ήταν μόνος του. Εγώ πάω να μαζέψω παρέα και πάμε όλοι μαζί να δούμε τι θα κάνουμε. Ελπίζω να το βγάλουμε γιατί και ταλαιπώρια έχει φάει και αυτός. Αλλά και εγώ τώρα άφησα την οικογένεια και πάω 2 ώρες να το βγάλω. Ποιος ξέρει πόσες ώρες θα κάτσουμε εκεί και 2 ώρες να γυρίσω, οπότε τουλάχιστον να έχουμε την ηθική ικανοποίηση, τα καταφέραμε. Τα λέμε σε λίγο. Πάρα πολλές στροφές. Έχω αναγουλιάσει και είμαι οδηγός. Σκέψου να έχεις ένα οδηγό εδώ πέρα, κάνα παιδί. Φτάσαμε. Ενώ φτάσαμε στην κατηφόρα που θα κατεβαίνουμε από εδώ και πέρα για πάρα πολλή ώρα. Γιατί ο άλλος πήγε λέει 25 χιλιόμετρα χωματόδρομο μέχρι να γκρεμιστεί. Τέλος πάντων, να πω εδώ πέρα ότι ευτυχώς ο Μένιος, ο Ηρακλής και ο Κυριάκος φυσικά, sorry για την εικόνα και τη λήψη. Να πω ότι ο Μένιος, ο Ηρακλής και ο Κυριάκος ήρθανε, οπότε έχω βοήθεια, ή να το πω διαφορετικά, δεν έχω βοήθεια, όλοι μαζί πάμε γιατί είναι ευτυχώς μερικά παιδιά έμπειρα. Ο Ηρακλής θα κρατάει την κάμερα γιατί είναι έμπειρος φωτογράφος. Και πάμε να δούμε τι γίνεται. Άναψε ο εργάτης μου, περιμένετε λίγο. Το δικό μου πρέπει να τραβάει πλέον. Ο εργάτης μου δεν ανταποκρίνεται, έκαψε ασφάλεια ή άναψε. Περιμένουμε 2 λεπτά. Περίμενε. Σάκη, κάνε αριστερά το τιμόνι σου λίγο. Αριστερά. Εκεί, θα το έχεις λίγο ακόμα. Εκεί. Τραβάμε, τραβάμε. Τραβάτε. Πάμε Χρυσόστομε, έλα! Έλα! Όπα, Χρυσόστομε, εντάξει, δεν πειράζει.